Hi guys, Κωνσταντίνος εδώ. Ήρθα μέσα ένα καινούριο βιντεάκι. Είμαστε εδώ και παίζουμε με τον Trendy και τον Ελευθέρη. Πάμε λίγο. Να είμαστε τώρα, βάζουμε λίγα στρόμπ. Όπα παιδιά, γλίτσαρα. Α, τα βάλα ήδη όλα. Πάμε tomato seed. Σε λίγο θα έχει βροχή. Πάμε, tomato seed το βάλα. Δεν θα έχει βροχή. Να σας μαζέψω. Πού θα μαζεύω τα παιδιά? Πού στο μαζεύω? Α, πάμε. Το ξέρω, μπρο. Κανένα γύρο έχω. 1%. 15 εκατομμύρια. Πάμε στον Trendy. Παιδιά, πάμε να δούμε λίγο. Γίνεται να κλέψω, παιδιά. Όχι. Αυτό είναι κάτι καλό. Για να σας πέσει. Εγώ είμαι η αδερφή του Lord Game. Α, μην τον κάνετε, Κικ. Μην τον κάνετε. Jumpy, έλα, ακούς. Βγάζουμε βίντεο. Θες να μπούμε? Jumpy, Jumpy. Jumpy. Jumpy, Jumpy, Jumpy. Jumpy, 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 Jumpy. Jumpy, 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 Jumpy. Συγγνώμη παιδιά, αλλά δεν ακούει. Jumpy. Παιδιά, δεν ακούει νομίζω Jumpy. Όπως δεν ακούει ο Trendy. Παιδιά, δεν ακούει ο Jumpy όπως δεν ακούει ο Trendy. Πάμε. Πάμε παιδιά να μπούμε με τον Jumpy. Είναι φίλος μου πολύ καλός ο Jumpy. Ποτέ δεν μου κάνει reject τα request. Παιδιά. Θέλω να βρείτε στο map του William όσοι παίζετε Fortnite. Θέλω να πάτε σε αυτόν εδώ. Και να το κάνετε favorite του βίντεο. Άμπη μας, μπήκε Jumpy. Jumpy, ακούς? Έλα, παιδιά, εδώ στον βίντεο. Ή τρία παιχνίδια, το Sky Limit 2 Box Fetch και το Sky Limit 2 1v1. Εδώ πέρα στο Sky Limit 2 1v1 θέλω να ψάξετε όσοι παίζετε Fortnite τον Killer Pit 10 και να μου το στείλετε. Γιατί αυτός κλέβει όπλα στο map του βίντεο και θέλει ο βίντεο να τον βρει. Γι' αυτό παιδιά κάνω λίγο pause στο βίντεο εδώ πέρα και έρχομαι. Λοιπόν παιδιά, ξαναρχίσω με το βίντεο. Ακούς? Άμα μ' ακούς πήδα. Οκ. Λοιπόν, φτιάχνω τώρα βίντεο για YouTube κανάλι. Βγάζω YouTube βίντεο. Άμα έχεις ακούσει από το κανάλι του βίντεο, ξέρεις τον Killer Pit 10. Τον ψάχνω για να τον βγάλω φωτογραφία και να τον στείλω στο βίντεο. Άμα τον δεις, πες τους άλλους και μπορεί να μπω μαζί τους και να μου το πούνε, ok. Γιατί τον ψάχνω τον Killer Pit 10. Πάμε. Κοιτάξτε εδώ παιδιά, το Edit.
Ο Μπρο μόλις έκανε το triple edit, είπε bye bye, have a great time. Θες το σπάνιο ψάρι από το βίντεο? Είναι το σπάνιο ψάρι. Δεν θα ξαναμπεί αυτό το ψάρι. Το κάνεις εσύ reset. Εγώ δεν το κάνω reset. Πάμε. Οκ. Θα κάνω κάμπινγκ εδώ. Δεν θα βρει που είναι μπλουμ. Και η σκάλα είναι και δικιά του. Το χάσα. Το χάσα και το χάσα. Καλός. Περίμενε λίγο. Αλλάζω λίγο AR γιατί το AR που έχω είναι σπαμέρικο. Πάμε εδώ αυτό. Και λοιπόν είμαστε έτοιμοι. Πάμε. Οπότε θέλω να μου πεις κάτι πρώτα. Πόσο σου δίνει αυτό? Θέλω να μου γράψεις στο chat πόσο XP σου δίνει αυτό. Γράψε μου λίγο στο chat. Εμένα 8.000. Πόσο XP σου δίνει αυτό? Εμένα μου δώσε 8.000. Μαζί με αυτό 12.000. 1.400. Εμένα μου δώσε 8.000. Και εκεί πέρα 13.000. Πάμε. Here are the black. So I look up and I see a truck. Από πού θα έρθει? Από ποια μεριά θα έρθει? Εγώ είμαι έτοιμος και από τις δύο τις μεριές. Για πάμε λίγο παιδιά, πάμε λίγο. Μπορεί να έρθει από πάνω, από πάνω θα μου έρθει. Πάμε. Πάμε εγώ, I'm ready. Όχι. Παιδιά, γιατί δεν έπαιξα έτσι στο καπ και παίζω τώρα εδώ έτσι? Γιατί δεν Συνεχίζεται. Μπουμ. Γιατί δεν έπαιζα έτσι στο καπ και παίζω τώρα έτσι στο 1v1? Έλα μη μου σπαμάρεις και με το Ιάρ καλά τώρα. Ουί! Εμμενάρα κουτικό. Παιδιά. Τον είδαμε τώρα. Σιλ για να ξέρεις δεν έχω. Οπα. Για βολό στο λάδι. Γιατί όλο με πάει από κάτω? Και όχι. Γιατί πέφτω ρε μπρο? Πάμε, καλώς. Και βλέπετε, άμα μπείτε σε αυτό το map, βλέπετε παιδιά αυτό το πράσινο. Πατήστε εδώ και κάντε favorite τον βίντεο. Πάμε. Πάμε παιδιά, πάμε λίγο.
Καλό σκηνάκι. Καλό σκηνάκι. Σειρά. Άρα! Ρε μπρο, πέφτω κάτω στην... Ωχ. Λαγουνίκα, λαγούτσικο. Κάνω edit, παιδιά, το ρισκάρω και κάνω το edit. Ναι, το ρισκάρω. 14 HP, παιδιά, 14 HP. Έλα, καλό match, καλό match. Πάμε τώρα να βρούμε άλλους. Άμα θες κάνε με add, άμα θες. Στείλε μου friend request, άμα θες. Στείλε μου. Μου στείλε, οκ. Μου στείλε. Πάμε, προπονήθηκα, πάμε παιδιά για καινούριο. Θα παίζουμε 3 γύρους με τον καθένα. 3 με 4 γύρους ο καθένας. Μπορεί και να τον ξαναβρω αυτόν. Μπορεί και να τον ξαναβρω τον ψυχλωράρω. Καλό παιδάκι, καλός player. Πάμε. Όπως ακούσατε και με τον Trendy όταν έπαιζα Goa Garden. Όχι Goa Garden, που το βρήκαν αυτό το όνομα, εγώ δεν ξέρω. W στα σχόλια. Goa Garden. Πού βρήκανε το Goa Garden? Πού βρήκανε το Goa Garden? Μπρο, θα κάνω rage τώρα. Goa Garden. Αλήθεια τώρα, αυτό μπορείτε να βρείτε. Αλλά άμα το βλέπει αυτό ο βίντεο και είμαι στο for you pages του. Ακούς. Παιδιά, έκλεισα το mic μου λίγο. Έχει mic ο μπρο, έχει mic. Ακούς. Δεν είναι στο mic του, παιδιά, δεν είναι στο mic του. Ακούς, μπρο μου, ακούς. Ακούς. Να παιδιά, όπως ακούσατε είναι μακριά από το mic του. Παιδιά, δεν με αφήνει να κάνω σκόπ καλά. Το πατάω και μετά... Άμα τον πυροβολήσω μέσα θα έρθει. Πρέπει να κλείσει παιδιά το mic του, επειδή τον ακούω που μιλάει στο τηλέφωνο. Παιδιά, όποιος θέλει την μπαζούκα 2025 είναι το code και βγαίνει αυτή εδώ η μπαζούκα. Αλλά code δεν ξέρω, γιατί σουμβλάκι παρακαλώ, μουσακάς παρακαλώ. Full box, please. Εδώ δεν έκανα full box.
Αλλά μπρο, είναι η FK μπρο. Άμα το ρίξω boom, εγώ σου. Έχει ανοιχτό το mic του, αλλά είναι η FK. Την έκανα τώρα σε αλήθεια full box. Boom. Την έκανα full box, full piece and dead. Ακούς μπρο μου, ακούς. Μόνο του. Ή. Να αφήνουμε crack, κλείνουμε και εδώ. Μπα! Το βγαίνω. Πάμε. Το βάζουμε ένα 85. Για πούμε. Πα! Κρά! Μα εδώ πέρα είναι ένα 85 και το παίξαμε το πάμε πέρα 85. Κουμέντα λίγο. Είναι 65. Είναι 85 είναι. Πάμε. Τώρα είναι once. Αλλά μα με αυτό το shotgun να δούμε. Με αυτό το shotgun είναι two shot. Με το άλλο. Με αυτό το shotgun τώρα θα είναι one shot. Πάμε εδώ. 1.91, πιο πολύ από το πάνω. Πάμε λίγο, mammoth, παιδιά, mammoth. Δεν το μπλε. Μπίκους. Παμ! Έρχεσαι από το σπίτι. Σε φάση όταν έρχεσαι από το σπίτι και βλέπεις ότι έχεις πολλά μαθήματα. Dead. Τα μαθήματα. Λοιπόν, κοιτάξτε, αυτός είναι όταν έρχεται από το σπίτι και βλέπει πολλά μαθήματα. Εγώ θα είμαι τα μαθήματα. Να κοιτάξτε. Βλέπει τα μαθήματα. Βλέπει τα μαθήματα. Και τα μαθήματα τον καταστρέφουνε. Γιατί έχω δύο ψάρια. Καλό είναι. Να το ρίξουμε. Πάω. Πού το ρίξα, Να το πετάει. Παιδιά, πετάει. Το πήρα. Δεν το πήρα. Να το πάρω. Πάμε παιδιά να το πάρουμε. Το πήρα. Όχι, δεν το πήρα παιδιά, δεν το πήρα. Άμα είναι ευκαιρία παιδιά, δεν νομίζω πως θα κάνουμε κάτι και νομίζω πως πρέπει να προχωρήσουμε σε καινούριο νομίζω. Πάμε πίσω στο 200. Πάμε εδώ το SMG. Πόσα hits να τον σκοτώσουμε. Πάμε. Αλλά στο πόδι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 hits και ήταν 170. Τώρα άμα του το σπαμάρουμε. Για 204 να του σπαμάρουμε. Έχασα παιδιά την ευκαιρία του, πάμε σε άλλο. Sorry, αλλά έχασες την ευκαιρία σου. Αλλά πρέπει να σου σκοτώσω μια τελευταία φορά. Πάμε παιδιά, καινούριος, είναι αυτό. Έρχομαι.
Ακούς. Οκ, περίμενε. Παιδιά, γυρίσαμε στο βίντεο, πάμε. Τελείωσε το pause. Τι, ναι, είσαι σε βίντεο, μπρο μου. Το αρχίζω μέσα σε βίντεο. Θα σου πω μετά και το κανάλι μου να πας να το δεις. Αλλά θα βάλω πρεμιέρα. Θα βάλω πρεμιέρα. Κοίτα, θα το ακούσουν και τα παιδιά τώρα. Το προφίλ θα είναι μια θάλασσα του βίντεο. Θα είναι η φωτογραφία μια θάλασσα. Να ξέρεις. Και άμα θες να βρεις τον εαυτό σου, είσαι στα... Μόλις μου φορτώσει, θα σου πω σε ποια λεπτά είσαι. Όταν φορτώσει και μπω, θα σου πω σε ποια λεπτά είσαι. Και είναι η δικιά σου σειρά. Φύγαμε διακοπές. Το βάζω και στο πιάτο πάνω, να μην καείς. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ, και πιτσούλα. Α, κάηκα. Παιδιά, κάηκα. Ένα λεπτό, παιδιά, πρέπει να πάρω λίγο νερό. Δεν μπήσεις του. Λοιπόν, πάμε, παιδιά. Παιδιά, και η πίτσα. Να την πίτσα. Bang. Rosa. Ακούς. Άμα έχεις Mac, πήδα. Λοιπόν, σου έχω νέα. Είσαι σε βίντεο. Αυτό το βίντεο θα ανεβεί στο YouTube. Είσαι σαν 23 λεπτά και 48 δευτερόλεπτα. Yeah. Είσαι τώρα σε βίντεο στο YouTube. Α, πώς το λένε. Πώς κάνω εγγραφή. Drop Zone GR. Λοιπόν, παιδιά, όλοι subscribe στο Drop Zone GR. Πάμε λίγο. Εγώ με λένε EXD Κωνσταντίνο. Άμα δεν το βρεις, απλά γράψε EXD κάτω παύλα 15. Είναι το όνομα μου στο Fortnite, EXD Κωνσταντίνος. Όχι. Εγώ παραλίγο να πέσω. Έλα, λεπτάκι μου. Έλα. Άρχισες εσύ με το πρώτο shot.
Έρχεται. Έχω πέσει κάτω. Πού να δώσει που είσαι. Εκεί πάνω είσαι. Νομίζω πως είναι πολύ κάτω. Να δω που είναι. Νάτος. Εκεί είναι. Είναι κοντά μου, είναι πολύ κοντά μου. Πολύ κοντά μου. Όχι. Είμαι 10. Όχι! Μου ρίξες ένα σοτ και ήξερες κατευθείαν πως ήταν επίκαξ. Ουι! Κάποιος μας πασε. Το ξαναξέρει. Το ξέρει πως είναι για... Κοίτα τι χρησιμοποιώ για να σε βρω. Χρησιμοποιώ αυτό εδώ. Το δαγκώνω μία και μου δείχνει την τοποθεσία σου. Είναι το σπάνιο φλόπερ στο map του 2. Να σου ρίχνα μία με το shotgun και θα σε νίκα γαμπρό μου. Πού είναι ο μπρο να δούμε. Εδώ είναι, δίπλα μου είναι. Το κατάλαβε κατευθείαν που δεν ήμουν να πικάξω όμως. Λοιπόν παιδιά, σε 10 λεπτά έχουμε και το playtime reward. Από πότε ήταν δικά του. Πόσο σε είχα αφήσει. Πού είσαι. Δίπλα μου είναι. Είμαι 7. Κανέ κασεγκού. Ο νερό. 7.
την Παρασκευή, 9 η ώρα θα έρθω από το σπίτι σου, να σε πάρω. Εντάξει, αγάπη. Ήμουνα πολύ κοντά να συνήκαγα. Το χαίρεσαι, φιλάκι. Γεια μου. Καλή και η μπύρα μας. 30 κάτι. Τώρα αυτές τις μέρες που είμαι εγώ, είμαι καινούριος κιόλας. Μπορεί να έχω δικό μου κλάν, είμαι καινούριος όμως και δεν έχω πολλές εγγραφές. Μπορεί να έχω. Πόσες? Τι? 8. Εγώ έχω κλάν. Έχω δικό μου κλάν στο YouTube. Play, ναι, play. Εγώ παίζω... Εσύ τι προτιμάς, controller ή keyboard? Εγώ παίζω από controller. Μπέμ. Oh, oh, oh! Oh my god, I'm dead. I'm dead, my nigga. I'm dead. I'm dead. I'm dead. I'm dead. I'm dead. I'm dead. Πάμε άλλον ένα γύρο και πάμε να βρούμε άλλονα. Μπορεί να σε ξαναβρω όσο σκρολάρω. Μπορεί να σε ξαναβρω. Όπα! Τα πέρασα όλα. Σε φάση είμαι unstoppable. Δεν με νικάνε τα edits. Είμαι unstoppable. Πού είναι, πού είναι, πού είναι, πού είναι, πού είναι, πού είναι. Ω. Πάμε, GG. Άμα με δεις ήσουν στα 33 λεπτά και 50 κάτι δευτερόλεπτα. Η XD Κωνσταντίνος ή η XD του Παύλα 15. Το βίντεο ακόμα ανεβαίνει. Ακόμα το φτιάχνω, γι' αυτό δεν θα εμφανιστεί. 15. Είναι το καπιμπάρα το προφίλ μου. Καμπάρα. Πάμε, παιδιά. Παιδιά, θέλω να σας δείξω και κάτι. Το καινούριο μέλος στο YouTube κανάλι μας. Το Mini
Λαμπούμπου. Έχω 36 κάπου εγγραφές. Ακούς. Τι κάνεις εσύ εδώ? Όπα. Όπα παιδιά, αυτός ήταν παλιά φίλος μου. Όπα παιδιά, αυτός ήταν παλιά φίλος μου παιδιά. Όπα λίγο. Πρώτο, τι κάνεις εσύ εδώ? Δεύτερη φορά που βρήκα φίλο μου στο map του βίντεο. Μη ήμασταν friends, αλλά μετά με κάνεις remove. Είμαι ο EXD Κωνσταντίνος. Ο Κωνσταντίνος κάτω Παύλο 16. Έλα ρε. Ναι, δεν ξέρω ούτε εγώ. Λέμε τώρα φτιάχνω βίντεο. Φτιάχνω βίντεο στο YouTube και είσαι μέσα τώρα. Άμα βρεις τον Killer Pit 10 στο game σου, βγες κατευθείαν. Κλέβει όπλα και θα σου το πάρει. Δεν γίνεται να το. Και κοίτα εγώ τι έχω. Και αυτό είναι σπάνιο, το Grappler που έχεις. Ναι, λίγο. Ρίξε το όνειμα και εδώ κάτω και μετά πάτα teleport. Ρίξε το κάτω και πάτα teleport. Πάμε. Παίζω, θες να με κάνεις πίσω, άντε. Παίζω από 3 μάτς τον καθένα. Περίμενε να κάνω remove κάποιον, επειδή έχω πάρα πολλούς φίλους. Όχι, μ' αφήνει να σου στείλω. Έχω πολλούς φίλους, ούτε άλλους δεν μ' αφήνει να κάνω add. Πάμε. Από 3 γύρους ο καθένας και πάω να βρω κι άλλο ένα, ok. Άμα θες, επειδή ήσουν ένα παλιά φίλος μου, σου δίνω 4 ή 5. 5 ή 4. Ok. Κάνει live stream, κάνει live. Είμαι αυτός που σου ζήταγα βοήθεια, νομίζω εσύ ήσουν, για έναν hacker. Που είπε πως θα με κάνει ban. Φίλος του τρανού. Κι εγώ δεν είμαστε πια φίλοι με τον τρανό. Πού είναι? Είμαι... Home and base, επειδή δεν ξέρω που είσαι, περίμενα εδώ που είσαι. Να σε εκεί πάνω, έπεσες κάτω. Ναι, είμαστε και οι δύο low, είμαστε και οι δύο one shot. Όχι, εγώ είμαι τώρα pickaxe.
Πόσο ήσουνα. Τώρα όμως πολύ τυχαίο να σε βρω στο map του βίντεο, πολύ τυχαίο. Και εγώ ψάχνω τον Killer Pit 10. Για να βγάλω φωτογραφία να το ανεβάσω στο κανάλι μου, μήπως στον 2 βίντεο, και να του πω ότι η Mythics έχει κλέψει ακόμα. Να δούμε που είσαι. Εκεί πάνω είσαι. Άμα με το flopper, μπρο μου. Πάμε άλλο ένα επειδή είσαι φίλος μου. Πάμε, GG. Πάμε, bye. Οκ. Όταν μπεις στείλε μου, εγώ θα μπω από το πρωί. Bye. Μαμά, τι ώρα ξυπνάω εγώ κανονικά? Οκτώ με 9. 8 με 9. Οκ. Και 8 με 9 παιδιά θα παίξουμε και με φίλους και θα κάνουμε και βίντεο. Πάμε λίγο. Όπως με λένε στο Fortnite, και άμα δεν βρεις αυτό EXD 100 15. Δεν έχει ανεβεί ακόμα το βίντεο επειδή ακόμα τραβάω. Ναι, EXD Κωνσταντίνος ή EXD 15. Ένα από τα δύο. Το EXD μόνο. Και το K. Και το Comment W. Το Comment W ο Κωνσταντίνος. Λοιπόν, παιδιά, πίνουμε. Μας τρώμε και την πίτσα μας, παιδιά. Γιατί αρχίζω και σκάω. Δεν σκάω, παιδιά. Σκάω από τη ζέστη. Έχεις πόρτες στα πανάτια, δεν έχει ήταν. Όχι. Σκάω από τη ζέστη, δεν επειδή φορά το ξουδά. Εντάξει, δεν θέλεις να ξεπράει. Λοιπόν, ακούς. Οκ. Είσαι σε βίντεο, μπρο μου. YouTube. EXD Κωνσταντίνος στο Comment W. Αντίγραψε το από το όνομά μου εδώ πέρα. Δεν έχει ανεβεί ακόμα το βίντεο επειδή το φτιάχνω ακόμα. Ναι, και το K. Και EXD Κωνσταντίνος. Αλλά το κο είναι με W.
Για γράψε EXD κάτω παύλα όχι, EXD κάτω παύλα 15. Το προφίλ μου είναι καπιμπάρα, σκρόλαρε λίγο. Okay. Όπως ναι, όχι ακόμα 37 subscribers, όπως 37 eliminations. Από 3 γύρους ο καθένας. Λοιπόν, άμα θες να βρεις σε ποιο part είσαι στα 46 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα. Πρώτα πρέπει να περιμένεις να ανεβεί, επειδή ακόμα το βγάζω. Αλήθεια τώρα, δεν είμαι καλός player. Μισό μπίτσου. Boom. Οπ. Με κάνει sad και πάλι σκέφτομαι. Και shout out στο κανάλι μου. Όπα, και εγώ κολλάω. Γιατί είμαι μέσα στο box. Όπα. Γιατί λέει πως έχω πολλούς φίλους. Οκ. Πρέπει να μπεις από το account σου. Να κάνω add το account του ξαδέλφου σου και να μπεις στο πάρτι από το main σου. Να κάνω remove το ξαδέλφου σου. 10-11. Αυτό θα κάνω βίντεο. Έπεσα. Τώρα σώθηκα. Όπα, πού είναι. Αλλά 2 μέρες πρέπει να περιμένεις.
Προσπαθώ να σωθώ τώρα. Έχω πολύ παλιά Fortnite videos. Επειδή είχα σταματήσει τα gaming video, επειδή η κάμερα μου ήταν πάρα πολύ θολή. Ναι. Γι' αυτό όμως τώρα, αλλά τώρα ξαναγύρισα στα βίντεο. Στα gaming. Πρέπει να έχω σηκωθεί πάνω επειδή μπλοκάρει η κάμερά μου την οθόνη και δεν μπορώ να δω να παίξω. You were close, buddy, but no, you weren't. Oh! Άμα σε νικήσω, τίποτα. Όχι! Οκ, κάνουμε άντε. Σε 2 μερούλες. Οκ, λοιπόν, πες μου πώς σε λένε. Οκ. Αλέκος. Παύλα. Κάτω Παύλα ή Παύλα. Κάτω Παύλα. Ντα. Έχεις κεφαλαία, όλα είναι κεφαλαία. Οκ, περίμενε επειδή το α το έκανα μεγάλο. Το έγραψα Αλέκος, κάτω Παύλα, Ντα, κάτω Παύλα, Γκουν. Και δεν μου βγάλε τίποτα. Όχι, μπορεί να με έχει add και μπορεί να μην σε βρίσκω εγώ. Το περίμενε να βάλω Z επειδή... Οκ, Αλέκος. Να σε, user. Πάλι λίγο. Σούσλα. GG's μπρο μου. Οκ. Thank you. Τα λέμε. Αύριο θα ξανακάνω βίντεο με φίλους. Θες να μπεις? Ναι, ήμουν στο live και είχα δει έναν user. Άφησα δύο κομμάτια για αύριο. Είναι πολύ κράτησε. Είναι κράτησε. Α, να σου πω το πρωινό. Από μιλάτο και στο πορτοκάλι. Σήμερα. Δεν πρέπει να το μετά 50 λεπτά που το κάνεις στο νέο. Μα, το μεγαλύτερο βίντεο στο κανάλι 55 λεπτά. Είναι κοντά στο νέο βίντεο. Έχω κανονίσει 9 με 8. Να μπω αύριο γιατί θα κάνω βίντεο με φίλους. Δεν μπορεί να λες τι χρειάζεται. Οι φίλοι μου να σου πω δεν άφησε
Το μεσημέρι καθόμουν στο κρεβάτι και κοιτάξτε, πέφτω από το κρεβάτι, με κρατή ήμουν 60 παιχνίδια και ήμουν έτσι καθόμουνα, πέφτω από το κρεβάτι και δεν γνώρισα. Όπως έπρεπε να ζεις. Μέσα από το κρεβάτι σου φέρνει, αυτό δεν είναι καθιστικό. Ιησούς μου λες είναι και σε αναμευλογιά. Δεν τα βλέπουμε. Πάμε παιδιά, πάμε. Έχει μάικα αυτός μπήκαμε. Ακούς. Άμα ακούς σπίδα. Οκ. Λοιπόν, είσαι σε YouTube βίντεο. Νεπ. Άμα θες να ψάξεις το κανάλι μου, έλα εδώ που είμαι. Αντίγραψε αυτό εδώ το όνομα. Και το προφίλ μου είναι Capybara Αθώνη. Και άμα δεν με βρεις... Άγια, σε να στο λέει Anonymous. Κοίτα, γράψε EXD. Όχι, δεν είμαι αυτός. EXD. EXD κάτω παύλα, κεφαλαίο το EXD. E X D κάτω παύλα Κάπα W Νι Σίγμα Ταφ Αλφα Νι Ταφ Κωνσταντίνος, ναι. Κωνσταντίνος. Είμαι Capybara το προφίλ μου. Για σκρόλαρε και λίγο. Δεν είναι ακόμα το βίντεο. Είσαι στα 58 λεπτά και 50 κάτι δευτερόλεπτα. Θα το ανεβάσω και θα είναι έτοιμο. Έφτασα ήδη 38. Πάμε λίγο. Παίρνω πολλές εγγραφές από 36. 38 όπως τα κύλους μου. Όχι, κάνω βίντεο και θα ανεβεί αύριο. Θα ανεβεί αύριο το βίντεο. Ναι, θα βάλω πρεμιέρα μέχρι αύριο. Πάμε. Από 3 γύρους ο καθένας. Έχω βρει πάρα πολλούς. Και κανείς δεν το πιστεύει πως είναι σε βίντεο μπρο μου μέχρι που είδαν το κανάλι μου. Όχι. Το είχα. Αλλά το είχα, να σου πω γιατί το λέω το είχα. Μου το κλέψε ο Killer Fit 10. Δεν ξέρω άμα τον έχεις ακούσει από τον βίντεο. Πες μου πως έχεις YouTube κανάλι.
Εμένα μου έχει κλέψει το Mythic Mammoth. Αλλά κάπως βρήκα ένα glitch και πήρα αυτό που μου κλέψε πίσω. Αυτά εδώ τα ψαράκια. Βρήκα ένα glitch και τα πήρα πίσω. Αλλά δεν θυμάμαι το glitch. Ήταν από βίντεο. Mythic Mammoth είναι αυτό. Επειδή είδα το double shot. Παιδιά, πάμε λίγο. Παιδιά, όλοι οι W στα comments. 1 ώρα βίντεο, το μεγαλύτερο βίντεο στο κανάλι. Πάμε λίγο. Το μεγαλύτερο βίντεο στο κανάλι. Θα σας το κάνω έξω από μετά, επειδή έχω πολλούς φίλους και θα κάνω κάποιους remove. 1 ώρα και 1 λεπτό κάνω βίντεο, το μεγαλύτερο βίντεο στο κανάλι. Όχι, πέφτω. Οκ, θα μείνω στο low ground, μόνο low ground. Όπα, περίμενε λίγο να κάνω κάτι. Αλλά να σου πω τι θα κάνω στο low ground. Doritos, ελάτε όλοι, πάρτε τα Doritos σας. Πάρτε όλοι τα Doritos, όλοι πάρτε Doritos. Οπα. Αμοιαυτόναμε. Περίμενε να φτιάξω τώρα πίσω το edit μου. Κάτω και εσύ. Πάμε, άλλον έναν γύρο. Και πάω να βρω κι άλλο να. Όχι. Όχι ακόμα. Δεν έχω βίντεος. Καλώς είσαι. Αυτό να σου πω τι σημαίνει. Θα σε κάνω ad. Θα πάρεις γυφτάκι. Ναι. Αλλά τώρα πάω να βρω και άλλους και μπορεί να σε ξαναπετύχω άμα μείνεις μες στο map. Οκ, εσύ παίζεις τώρα, θα ψάχνεις random άτομα. Έψαχνες random άτομα και πέτυχες YouTube βίντεο. Πάμε. Μπορεί να σε ξαναπετύχω. Γι' αυτό μην βγεις. Λοιπόν, παιδιά, σταματάω λίγο εδώ το βίντεο, ενώ το κάνω λίγο pause γιατί έρχομαι. Λοιπόν, παιδιά, ήρθαμε στο βίντεο. Πολύ καλό. Μπράβο. Ήρθαμε στο βίντεο, παιδιά. Πάμε. Έλα, πάμε. Κοίτα. Για κάνω μου λίγο edit. Αυτό, πόσο γρήγορα κάνεις edit. Όταν άρχισα εγώ δεν μπορούσα να κάνω καν edit. Αυτό είναι πολύ καλό για αρχή. Κοίτα. Όταν μάθεις πιο πολύ, κοίτα πώς μπορείς να κάνεις edit. Περίμενε. Δεν μπορώ να σε κάνω να πετάξεις, περίμενε. Δεν είμαι ακόμα καλός σε edit. Πολύ καλό! Μπράβο, είσαι πολύ καλός. Κάνεις κόπο. Είσαι πολύ καλός. Αλλά κοίτα, για αρχή εγώ θα σου πρότεινα επειδή... Μπράβο, πάρα πολύ καλό. Για αρχή επειδή όταν με βγήκε στο Simple Edit εγώ δεν έκανα πολύ καλά edit, γι' αυτό το χρησιμοποίησα για λίγες μέρες και έμαθα να κάνω edits. Όχι τόσο καλά edits, αλλά έμαθα λίγα edits.
καλό. Εγώ δεν έχω. Πώς το κάνεις αυτό. Οπα. Πώς το κάνεις αυτό. Όπα, κατά λάθος, έκανε ένα λάθος edit. Πάμε ένα γύρο, πάμε ένα γύρο. Τους έκανε, ναι. Δεν είδω την ΕΚΑΒ. Και φωνάξω μια αστυνομία. Οκ. Για αρχή εγώ θα πρότεινα Simple Edit, αλλά αφού δεν θες, κάνε χωρίς. Εγώ για αρχή αυτό έκανα, Simple Edit. Άρχισα να παίζω πριν το Simple Edit, αλήθεια, αλλά δεν ήξερα καλά edit. Πάμε να γύρω, πάμε να γύρω. Δεν να σπάσουμε λίγο εδώ, okay. Οπα. Οπα. Πάμε, καλώς. Πάμε λίγο. Λοιπόν, πάμε άλλους 2 γύρους και κάνω 3 γύρους με τον καθένα και πάω να βρούμε κι άλλους. Οκ. Κοίτα, θα σε μάθω λίγο καλύτερα και μόνος μου. Θα βάλω και φίλους μου που είναι καλοί και θα σου κάνω gift ένα skin. Οκ. Έχω και φίλους καλούς Πού είσαι? που θα σου βοηθήσουν κι αυτοί. Και εγώ θα σου βοηθήσω και θα σου κάνω Λοιπόν, σε ποια χώρα? Οκ. Πολύ ωραία. Οκ. Ωραία, παίρνω το παρκάκι. Μου σφάω τον γύρισο από το ολόκληρο. Έχεις περάσει το παρκάκι εκεί που θα πηγαίνανε γυμνάσιο τα παιδιά μας? Ω! Super hero. Θα πρέπει να βγω εγώ από το περίμενο, βγαίνω από το ολόκληρο. Είναι το ακροδικό. Στο Ω. Μπουκναζί, μπαίνεις στην Κωνσταντινούπολεως. Με να βάλω ένα outfit. Κοίτα λίγο εγώ τι θα βάλω. Θα βάλω κι εγώ ένα outfit. Το ξέρω, δεν είναι πια OG. Αλλά μ' αρέσει. Δεν είναι όμως πια OG. Αυτό θα βάλω. Συγγνώμη, να σε ρωτήσω κάτι. Εχθές κοιμήθηκες στο βαθμίο? Ωραία. Με το ταξί κοιμήθηκε και έφυγε. Αυτό τι είναι. Από πού? Αυτό είναι OG Ωραία, skin. εκεί έχω μείνει. Να σε φάω όταν βγεις από το locker. Κάτσε. Παίρνω. Γιατί μπήκα. Να σε φάω όταν βγεις από το locker. Οκ. Εντάξει. Αλλά πρέπει να βάλουμε λίγο πιο... Μην βγεις ακόμα, μην βγεις. Πρέπει να βάλω το HP εκεί πέρα για να... Τώρα βγες για να σου φάω. Σε έφαγα, άλλα. Αυτό είναι καλό πίκαξ και πάει με το skin, bro μου. Πάει με το skin. Α! Πάντα λίγο να πέσω. Άλλον ένα γύρο και πάμε να βρω κάποιον άλλον.
Ω, είσαι καλό. Ω, είσαι καλός, είσαι καλός, είσαι καλός. Ω, πάμε. Είσαι πολύ καλός. GG's. Ω, πάμε. Ντουέλα. Win no matter what. Πάμε, GG's. Είσαι καλός, GG. Πάμε, παιδιά. Επόμενος, είμαστε ήδη 1 ώρα μέσα στο βίντεο. Και λοιπόν, παιδιά, 1 ώρα μέσα στο βίντεο. Αυτό σημαίνει πάμε να βρούμε κι άλλους. Οπότε να βρούμε ξανά τον φίλο μου, τον Smith. Πάμε λίγο. 1 λεπτό. YouTube βίντεο, 1 ώρα και 12 λεπτά. YouTube βίντεο είσαι. Πάμε. 3 γύρους ο καθένας. Ναι, έχω κάνει βίντεο 1 ώρα. Ναι, θα το ανεβάσω στο YouTube. Δεν έχω και από το κινητό μου τραβάω. Δεν έχω κάμερα. Λοιπόν, εδώ πίσω παίζουν που σου λέει Anonymous ή XD Κωνσταντίνος. Γράψε EXD κεφαλαίο. Ναι. Κάτω παύλα. Εντάξει. 15. Το προφίλ μου είναι Καπιμπάρα. Ή αλλιώς EXD Κωνσταντίνος θα σου βγάλει. Ή EXD 15. Για σκρολαλέλει λίγο. Στο EXD 15. Το προφίλ μου είναι Καπιμπάρα. Ναι, Καπιμπάρα. Στο YouTube, όχι TikTok. Δεν το έχω ανεβάσει ακόμα, επειδή ακόμα βγάζω. Μου όχι, κάνω πιο πολύ shorts. Thank you, bro. Thank you. Εμένα το goal μου είναι 50 εγγραφές για να κάνω live stream στο Kick και στο YouTube. Το 39 έχω. Πήρα πολλές εγγραφές. 9. Okay. Ναι. Chapter 5 season 1. Είμαι λίγο καινούριος. Φορά. Okay. Μην μου πεις γιατί φοράω Renegade Trader, τον αγόρασα όταν δεν ήταν ο G. Πάμε παιδιά, 220 level και 1 ώρα live. Πάνω πιο λίγο νερό και έρχομαι. Fuck, γιατί? Ναι, full boxed, peace. Όπα, full box, peace. Full box, peace. Είμαι 14. Σε προβόλησα και μπρο μου, δεν μου μέτρησε. Πόσες φορές με έχει σκοτώσει, επειδή κάνω... όχι. Επειδή κάνω από 3 γύρους ο καθένας, έχει μείνει άλλος ένας γύρος.
Όχι, θα μπω και με κι άλλα άτομα για να δουν πώς είναι να είναι σε βίντεο. Θα μπούμε και... Επειδή τώρα είσαι και οι άλλοι μου κάνουν εγγραφή. Κοίτα, άλλος ένας γύρος, okay, γιατί είσαι τώρα ο 10ος που μπήκα. Οκ, μετά ναι, ας πάμε κανένα ντουο μόλις τελειώσω το... Με 11 και 10. 11 με 10. Τότε είναι. Μία ώρα, ναι, μία ώρα. Ναι. Όχι βίντεο, θα παίξω μέχρι τις 11. Οκ, έλα. GG, κάνε με, στείλε μου φρέντρικος. Οκ, ένα λεπτό να κάνω remove κάποιον επειδή όχι τον καροτάρα. Αυτό ναι, όχι τον καροτάρα. Πού πού, έλα. Μπρομ. GG. Μπορεί να μου... θα με φάει. GG. Οκ, GG. Μπορεί να σε πετύχω. Ή όχι, θα κλείσω σε 5 λεπτά. Κλείνω το βίντεο, παιδιά, και θα μπω ντουο. Ναι. Οκ, παιδιά, θα τραβήξουμε και το ντουο βίντεο, αλλά δεν ξέρω αν με αφήσει να κάνω μέσα στη μία ώρα το ντουο, γι' αυτό θα φτιάξουμε διπλό βίντεο τώρα. Το ντουο θα είναι μαζί με αυτό το βίντεο που κάνουμε τώρα. Απλά θα είναι διαφορετικά. Πόσο μάτς θα θες ντουο? Οκ, μετά. Λοιπόν, πάμε παιδιά, πάμε. Έχουμε ένα πρόβλημα. Τελείωσε. Ήρθαμε στο Max, παιδιά, και δεν υπάρχει κανένας άλλος. Παίξαμε με όλους που πήγανε. Ήρθε η ώρα να πάμε άλλα 1v1 maps. Θα πούμε του Bad Karma. Γι' αυτό σημαίνει πως θα είναι μόνο υδροτήλες εκεί μέσα. Ή όχι, παιδιά. Κλείνουμε εδώ το βίντεο στη 1 ώρα. Θα κάνουμε και το duo. Θα είναι 7 μάτς. Αυτό τώρα πάω λόμπι. Θα κάνουμε το βίντεο. Μπορεί να είπα πως θα το κάνουμε διαφορετικό, αλλά τώρα το παίρνουμε πίσω. Θα το κάνουμε μαζί. Περίμενα τον βρω τώρα και να πω έπαιζα. Αλλά δεν θυμάμαι και το όνομά του. Αριστόζω νομίζω πως ήταν. Αριστόζω. Νομίζω αυτός ήταν. Νομίζω πως αυτός. Έλα. Ακούω. Το έκλεισα τώρα.